πως ήλθες στο ταξίδι της πνευματικής ανάπτυξης. Αυτός ο διαλογισμός είναι μία άσκηση για να θεραπεύσει στρεβλωμένα μοτίβα σχετικά με τον ερωτισμό και την ντροπή. Ξεκίνα ξαπλωμένος στο πάτωμα ή καθισμένος σε μία καρέκλα, με το κεφάλι, το λαιμό και τους ώμους χαλαρούς και τα γόνατα λυγισμένα. Βάλε τα δυο σου χέρια πάνω στην καρδιά και κλείσε τα μάτια. Εισπνέεις από τη μύτη και εκπνέεις από το στόμα, καθώς στρέφεις την προσοχή σου στην αναπνοή, σπρώχνοντας απαλά τον αέρα προς τα κάτω, μέχρι να φτάσει βαθιά στους πνεύμονες. Με κάθε ανάσα που παίρνεις, εισπνέεις το πνεύμα, αγνή αγάπη από την πρωταρχική πηγή της δημιουργίας. Κάθε ζωντανό «ον», φυτό, ορυκτό ή άλλη μορφή, γεννιέται αρχικά στην πηγή, μέσα στη μήτρα της ανώτατης δημιουργίας. Προσευχή σου για να ζητήσεις υποστήριξη. Επίτρεψέ μου να φέρω στο συνειδητό μυαλό μου όλα τα παλιά στρεβλωμένα πρότυπα και τις εσφαλμένες πεπιθήσεις σχετικά με τη σεξουαλικότητα και τη σεξουαλική μου συμπεριφορά. Βοήθησέ με να τα φέρω στο φως, να τα αναγνωρίσω για να καθαριστούν, ώστε να μπορέσω να επιστρέψω συνειδητά σε μια κατάσταση ιερότητας στις ερωτικές σχέσεις, πληρότητας και φροντίδας, για να βιώσω τη σεξουαλική πράξη ως την απόλυτη ευθυγράμμιση του σώματος, του νου και της ψυχής, της ιερής τριαδικής μου ύπαρξης. Επίτρεψε να συμβεί αυτό σε συλλογικό επίπεδο, προκειμένου όλα τα ανθρώπινα όντα να μετατρέψουν και να μεταμορφώσουν τα παλιά καταχρηστικά μοντέλα σχετικά με τη σεξουαλικότητα και τις σεξουαλικές συμπεριφορές. Επίτρεψε να συμβεί η μεταμόρφωση, ώστε να αναγεννηθεί η ιερότητα του ερωτισμού. Συνέχισε να αναπνέεις βαθιά και χαλαρά. Φαντάσου πάνω από το κεφάλι σου μία σφαίρα λευκού φωτός, ως σύνδεση μεταξύ του γήινου εαυτού σου και της ψυχής του ανώτερου εαυτού σου. Αυτό είναι το κομμάτι του πνεύματος που λάμπει μέσα σου και σε συνδέει με τη θεϊκή πηγή. Οπτικοποίησε αυτή τη σφαίρα που λάμπει με καθαρό λευκό φως και άφησέ την να γεμίσει ολόκληρη τη σφαίρα που σε περιβάλλει, το ενεργειακό σου σώμα, να φτάσει μέχρι κάθε κύτταρο του σώματός σου για να απελευθερώσει αρνητικά μοτίβα, ενέργειες που δεν χρειάζεσαι πια. Δώσε λίγο χρόνο για να επιτρέψεις να αυξηθεί η ενεργειακή σφαίρα που σε περιβάλλει με φως, έως ότου νιώσεις να δονείσαι με καθαρή λευκή ενέργεια. Νιώσε τη συνειδητή σύνδεσή σου με την πηγή και προετοίμασε το γήινο εαυτό σου να μετασχηματίσει τις ενέργειες που δεν σε εξυπηρετούν πια. Ποιοι είναι οι φόβοι σου, αναρωτιέσαι. Ποια είναι η βαθύτερη θλίψη σου. Τι είναι αυτό που έχει στρεβλωθεί στη σεξουαλική σου ζωή. Αυξάνοντας την επίγνωση, κάνεις το πρώτο βήμα προς τη σεξουαλική σου θεραπεία. Αποδέχεσαι αυτό που υπάρχει για να μπορέσεις να προχωρήσεις μπροστά. Ίσως νιώθεις ένοχος για τη σεξουαλικότητά σου. Έχεις επιτρέψει, χωρίς να το θέλεις, ερωτικές σχέσεις. Έχεις κακοποιηθεί
πιστεύεις ότι δεν μπορείς να εκφράσεις τις σεξουαλικές σου επιθυμίες στο σύντροφό σου. Νιώθεις ντροπή για το σώμα σου. Προσποιείσαι στην ερωτική πράξη. Πιστεύεις ότι οι συνήθειές σου δεν είναι επιτρεπτές στην κοινωνία όπου ζεις. Δεν ταιριάζουν με τις κοινές προτιμήσεις. Νιώθεις ταραχή στην υπερβολική έκθεση σε σεξουαλικές εικόνες βίας και ομότητας. Επίτρεψε τώρα να αναδυθεί οποιοδήποτε μήνυμα ή αίσθηση σε μορφή εικόνας, λέξης, συναισθήματος μέσα σου για να εκφραστεί. Είναι ο ανώτερος εαυτός σου, η ψυχή που σου παρέχει καθοδήγηση σχετικά με τις αναμνήσεις που χρειάζεται να επεξεργαστείς, σχετικά με την ερωτική σου ζωή, τη συμπεριφορά, τα μοτίβα, τα τραύματα από ερωτικούς συντρόφους του παρελθόντος ή τα αισθήματα ντροπής που σε κρατάν φυλακισμένο. Να είσαι ανοιχτός για να εισπράξεις το μήνυμα χωρίς να το κρίνεις. Αποδέξου αυτές τις πληροφορίες για να τις επεξεργαστείς. Να είσαι παρόν σε αυτή τη διαίσθηση σχετικά με τραύματα που αφορούν την ερωτική σου ζωή, ούτως ώστε να μπορέσεις να τα αναγνωρίσεις προκειμένου να τα θεραπεύσεις. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις χαλαρά, επιτρέπεις το θεϊκό φως να φωτίσει την καρδιά σου και να σε αγκαλιάσει, δίνοντάς σου αυτοεκτίμηση. Δεν αξίζει να μοιράζεσαι την ολότητά σου με τον οποιονδήποτε σε κάθε περίσταση. Σε περίπτωση σεξουαλικής κακοποίησης, νιώσε πως μπορείς να αντιδράσεις και να λάβεις μέτρα για να υπερασπιστείς την αλήθεια σου και να διεκδικήσεις την ανάκτηση της αυτοεκτίμησής σου σε όλα τα περί. Δεν αξίζει να μοιράζεσαι την ολότητά σου με τον οποιονδήποτε σε κάθε περίσταση. Σε περίπτωση σεξουαλικής κακοποίησης, νιώσε πως μπορείς να αντιδράσεις και να λάβεις μέτρα για να υπερασπιστείς την αλήθεια σου και να διεκδικήσεις την ανάκτηση της αυτοεκτίμησής σου σε όλα τα επίπεδα. Εισπνέεις και εκπνέεις το φως. Τίμησε το σώμα σου ως έναν ιερό ναό και επίτρεψε να το προσφέρεις αγκαλιάζοντας τη θεϊκότητα του εαυτού σου. Άφησε να αναδυθούν στο συνειδητό σου μυαλό μηνύματα που χρήζουν θεραπείας για να υπερβείς τη σεξουαλική ντροπή, να επουλώσεις αισθήματα ενοχής σχετικά με τις ερωτικές σχέσεις. Επίτρεψε να συμβεί αυτό τώρα, καθώς στέκεσαι στη μέση του θεϊκού φωτός και νιώθεις προστατευμένος. Ζήτα την ενέργεια της ολιστικής σεξουαλικής πράξης που προσφέρει την αίσθηση ολοκλήρωσης σε όλα τα επίπεδα. Αγκαλιάζω και αποδέχομαι την ατομική μου σεξουαλική κουλτούρα χωρίς να αφήνω να εξαναγκαστεί ή να διαχωριστεί η πνευματικότητα από τη σεξουαλικότητά μου, η ολοκλήρωση σε όλα τα επίπεδα, χωρίς να ενσωματώνω πια στρεβλωμένα μοτίβα που αντικατοπτρίζονται στη μαζική συνείδηση. Ενσωματώνω τα δικά μου πλήρη συναισθηματικά, πνευματικά και σωματικά όρια και μη όρια κατά τη διάρκεια της ιερής πράξης του έρωτα. Επιτρέπω στο σώμα μου, το φυσικό και το συναισθηματικό, να ενώνονται
κατά τη διάρκεια του έρωτα. Δέχομαι να μην ανήκω σε κανέναν καταχρηστικά, παρά μόνο με τη δική μου βούληση. Επιτρέπω την κατάλληλη για μένα σύνδεση να καλλιεργηθεί με τον ερωτικό μου σύντροφο πριν, κατά τη διάρκεια και μετά την ερωτική πράξη, έτσι όπως το επιθυμούμε. Απελευθερώνω μοτίβα σεξουαλικότητας έτσι όπως αντικατοπτρίζονται μαζικά γύρω μου και δεν με εξυπηρετούν. Δεν με αφορούν, καθώς θέλω να ζήσω τη σεξουαλική οικειότητα στην ιερότητά της. Επιλέγω να προσεγγίσω την πράξη του έρωτα από έναν τόπο σύνδεσης, προσφοράς και ιερότητας, χωρίς ηθικολογία, από έναν τόπο αγάπης και αμοιβαίας θεραπείας. Εγώ και όλοι γύρω μου που προσκαλούμε μια ολιστική ερωτική ζωή, συνεχίζουμε να εξελίσσουμε και να προσφέρουμε την ιερότητα σε όλες τις πτυχές της ζωής μας, συμπεριλαμβανομένης της ερωτικής επαφής. Επιλέγω να αναβαθμίσω και πάλι την ερωτική ενέργεια σε ένα ιερό πεδίο. Με κάθε εισπνοή και εκπνοή αποδέχεσαι την ιερότητα της ερωτικής πράξης. Απελευθερώνεις τα κακοποιητικά ερωτικά μοτίβα. Συνειδητοποιείς ότι η τριαδική σου ουσία συνενεί στον έρωτα ως ένα και ολοκληρωμένο «ον», ότι το σώμα σου, ο φυσικός καθρέφτης της ψυχής του ανώτερου εαυτού, παραμένει πάντοτε ευθυγραμμισμένο στην τριαδική σου ύπαρξη. Με κάθε εκπνοή, στείλε πίσω στο φως την τροπή και τις ενοχές που σχετίζονται με την ερωτική σου ζωή και ζήτα τη μεταμόρφωση. Αγκαλιάζεις τις φυσικές σου εμπειρίες. Υποδέχεσαι την επανόρθωση της αντίληψης περί ερωτισμού ως μία από τις πιο μεταμορφωτικές πτυχές της ζωής. Αποβάλεις τους φόβους, τις ενοχές, την αδυναμία, την υποταγή, τη βία, τον εξαναγκασμό. Αγκάλιασε το δώρο της σεξουαλικότητας και της απόλαυσης έτσι όπως το επιθυμείς. Γίνε ερωτικός με το δικό σου τρόπο. Το θεϊκό είναι ακατανόητο και αδιαίρετο σε όλες του τις μορφές από την αρχή του χρόνου.